Τι κάνετε, είστε καλά? Ελπίζω αυτό να είστε καλά. Εδώ δεν ξέρω πώς να ξεκινάω. Θέλω να μου λέτε πώς να ξεκινάω, γιατί είναι το πρώτο μου video game. Και δεν ξέρω τι να παίξω, ρε φίλε. Πανίνι εδώ πέρα, Πανίνι FIFA 365. Θα παίξουμε εάν φτάσουμε 85 εγγραφές. Λοιπόν, θέλετε να παίξουμε? Λοιπόν, θα παίξουμε εμείς τώρα λίγο Geometry Dash Light. Να σας πω, σήμερα θα παίξουμε αυτό. Το βίντεο θα κρατήσει μόνο 2 με 3 λεπτά. Δεν ξέρω γιατί, αλλά κάτι γίνεται. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ας το καλύτερα. Λοιπόν, θα πάω στο πιο δύσκολο, να δούμε. Βασικά θα πάω στο 9. Να δούμε τι θα γίνει. Ναι, γενικά, στο άλλο το έχω τερματίσει. Αχ, δεν πειράζει. Στο άλλο το έχω τερματίσει. Στο άλλο app. Αυτό είναι διαφορετικό app. Και λοιπόν, μπορεί να κοπεί στη μέση του βίντεο, ακόμα και να μην έχω δείξει κάτι ενδιαφέρον. Χίλια συγγνώμη. Θα προσπαθήσω να το φτιάξω. Και ένα σχόλιο που θα το έχω στείλει εγώ, θα είναι ένα link με ένα σώμα. Πάμε τώρα στο κανονικό, να μην αργούμε. Πάμε. Ξεκινάμε. Θέλει και skills αυτό το παιχνίδι, αλλά αν κοπεί στη μέση που κάνω κάτι, αυτό εδώ, εγώ δεν φταίω. Να στο κάλο. Πείτε μου, πώς σας εκνευρίζει αυτό που έπαθα πριν από ένα δευτερόλεπτο? Πόσο σας εκνευρίζει? Εμένα με εκνευρίζει full, γιατί θέλω επιτέλους να τελειώσω αυτό το πράγμα, ρε φίλε. Πραγματικά θέλω να τελειώσω full. Ας. Συνεχίζουμε δυναμικά. Να σας πω, μάγκες μου, για το επόμενο βίντεο τι θα θέλετε να κάνω? Λοιπόν, αν κλείσει κάπου εδώ, δεν ξέρω. Κάπου εδώ μάλλον θα κλείσει. Δεν φταίω. Βασικά μπορεί και να κρατήσει, να γίνει θαύμα, αλλά δεν θα γίνει σίγουρα. Να σας ρωτήσω, τι σας αρέσει πιο πολύ να παίζετε σε ποδόσφαιρο? Βασικά ποδόσφαιρο ή μπάσκετ? Αν μπάσκετ, τι σας αρέσει να παίζετε περισσότερο? Να δίνετε πάσες, να βάζετε καλάθια. Καλάθια σίγουρα όλοι θέλουν. Βασικά, Αντετοκούμπο ή τον άλλον? Δεν το θυμάμαι τώρα. Κοίτα εδώ. Ωραία, τώρα θα πούμε Μέση ή Ρονάλντο. Η μόνη μου απόφαση. Εμένα ο αγαπημένος μου είναι Νεϊμάρ. Τι θα προτιμούσατε να είστε? Άμυνα, κέντρο ή επίθεση? Εγώ προτιμά κέντρο, επίθεση και άμυνα. Όλα. Εκτός από τέρμα. Το τέρμα παλιά μου άρεσε, αλλά το δεν μου πολύ αρέσει. Δεν ξέρω γιατί, αλλά πώς πάνω. Εδώ. Ωραία, τώρα το επόμενο μου σημείο. Ωραία, λοιπόν, πάμε. Όπα, πάω να ρίχνω να χάσω. Για πάμε. Έχουμε και άντισε. Και 21 δευτερόλεπτα, Είναι σκληρό αυτό το άντε. Όχι. Τέλος πάντων, αυτό που λέει Minecraft Village, Minecraft σπίτια και τέτοια, είναι πάρα πολύ. Είναι υπερβολικά τα πιο fake πράγματα. Πραγματικά έχω δοκιμάσει τα πάντα και είναι ψέματα όλα. Μπορεί κάποια apps να μην είναι ψέματα, αλλά δεν ξέρουμε τώρα. Βασικά στο επόμενο βίντεο ή θα δείχνω το FIFA Mobile, το καινούργιο το 24, ή θα δείχνω ένα άλλο όποιο μου πείτε. Εκτός από βασικά μην εγγραφτώ, είμαι νουμπάκι. Δεν ξέρω γιατί, ρε φίλε, είμαι νουμπάκι. Παλιά ήμουν πολύ καλός. Τώρα δεν είμαι καλός. Τώρα πάμε εδώ. Δεν ξέρω. Κατάλαβα τώρα. Άρα πάμε από εδώ. Εδώ. Παίζω σοβαρά τώρα. Αυτό το game το παίζω 2 χρόνια. Και πραγματικά δεν ξέρω γιατί χάνω.
Ναι, αυτό που δείχνει τώρα. Μπορεί να το παίξω μια φορά, δεν ξέρω. Αλλά τέλος πάντων. Ναι, το ξέρω, είμαι παρλαπίπας. Να είδατε, όσο που φτιάχνω YouTube, γίνομαι ακόμα και καλύτερος να λέω πράγματα. Λοιπόν, πάμε να